σκάνδαλους ανέσταση στην πίστα με τα γοργά του άλλου να παντρέψει την κόρη του Ινώμα που έκανε τον Ατρέα. Ο Ατρέας γέννησε δύο γιους, Μενέλαος ο ένας, ο δεύτερος πατέρας μου, ο Μέγας Αγαμέμνων, η Κλητεμνίστρα μάνα μου και εγώ. Η Ιφηγένεια. Εκεί, κοντά στα ρέματα, στους τρόπιλους του Ευρύχου, εκεί που ασταμάτητα οι δυνατές οι άβρες στα γαλανά της θάλασσας νερά στριφογυρίζουν δίπλα στις κοσμοξάκουστες κοιλάδες της αυλίδας, μ' έσφαξε ο πατέρας μου. Αυτό πιστεύει ακόμα. Θυσία προς την Άρτεμη για χάρη. Σε Ελένης. Χίλια καράβια ελληνικά μάζεψε στην αυλίδα ο βασιλιάς πατέρας μου, θέλοντας απ' την Τρία Στεφάνη νικητήριος τους Αχαιούς να δώσει και να ξεπλύνει την ντροπή που το Μενέλαο βρήκε όταν κρυφά του άρπαξαν την όμορφη Ελένη. Μα τα καράβια ασάλευτα, οι άνεμοι σοπάσαν, πυρομαντίες έγιναν και ο Κάλχας προφητεύει ότι της Ελλάδας βασιλιά, άρχοντα Αγαμέμνων, μην καρτερείς να φύγουνε καράβια από το λιμάνι, άμα δεν σφάξεις στο βωμό την κόρη σου Ιφηγένεια. Στην Άρτεμη την έφταξες που τον Πυρσόκρατα εκάποτε υποσχέθηκες πως θα της θυσιάσεις το γέννημα ολόκληρου του χρόνου. Η Κλητεμνίστρα σου λοιπόν γέννησε στο παλάτι την κόρη σου Ιφηγένεια. Πρώτη στην ομορφάδα. Με παίρνουν απ' τη μάνα μου με δόλο του Οδυσσέα και στην αυλίδα με έφεραν. Τάχα να με παντρέψουν, τον Αχιλλέα διάλεξαν άντρα να μου χαρίσουν. Μ' αρπάζουνε τη δύστιχη και στο βωμό απάνω με κρέμασαν. Ανάερα, έτοιμη, με το ξύφος. Όμως η Άρτεμη κρυφά με κλέβει και ένα ελάφι αντί για μένα άφησε η Αιγαιή να σφάξουν. Μέσα από τη λάμψη του ουρανού περάσανε πετώντας και εδώ. Στον Ταύρον με έφερε να κατοικώ τη χώρα. Ο Θώας είναι βασιλιάς, βάρβαρος τους βαρβάρους. Εδώ, σε τούτο το ναό, η αίρια με χρήζει. Θυσίες είναι έθιμο στην Άρτεμη να κάνω σαν κατανόμαστες γιορτές. Ο νους δεν εισχωράει. Κρατήσου στόμα μου κλειστό, την Άρτεμη φοβάμαι. Παλιό αυτό το έθιμο θυσία να προσφέρουν τον κάθε άντρα Έλληνα που θα φτανε στη χώρα. Δεν συμμετέχω στη σφαγή. Μονάχα τους ραντίζω για την ανίποτη την πράξη. Άλλοι φροντίζουν μέσα. Όνειρα τρομακτικά, σταλμένα από τη νύχτα. Απόψε με συντάραξαν όνειρα απίστευτα. Στο φως θα ιστορήσω να ξαλαφρώσω την καρδιά μου. Φάνηκε στον ύπνο μου τη χώρα αυτή να αφήνω και ότι στο Άργος γύρισα την ώρα που κοιμόμουν. Στα δώματα των κοριτσιών σεισμός συντάραξε τη γη, ξέφυγα και έξω στάθηκα. Βλέπω να πέφτουν του σπιτιού τα πάνω ακροτήχια, η στέγη να σοριάζεται, συντρίμμια όλο το σπίτι. Μου φάνηκε πως σώθηκε μονάχα ένας στήλος. Απ' την κορφή του άρχισαν χρυσά μαλλιά να βγαίνουν. Πήρε ανθρώπινη φωνή κι άρχισα τη θυσία. Με αγιασμό τον ράντιζα σπαράζοντας το θρήνο. Ετοιμασία μισητή. Σαν να ήταν να πεθάνει. Αυτό το μαύρο όνειρο, έτσι το εξηγάω. Πέθανε ο Ορέστης μου. Αυτός κολώνα του σπιτιού και όσους ραντίζω μαγιασμός τα σίγουρα πεθαίνουν. Μ' άλλους δικούς μου συγγενείς το όνειρο δεν ταιριάζει.
Ο Στρόφιος δεν είχε γιο όταν εγώ χανόμουν. Τώρα στο πικραδέρφη μου ποέστε να προσφέρω. Εγώ εδώ και αυτός αλλού. Αυτό μπορώ να κάνω με τις γυναίκες βοηθούς, τις Ελληνίδες δούλες, που ο βασιλιάς τους όρισε να είναι στη δούλεψή μου. Κρατείς τους παλαιούς. Ένας γέροντας λόγος λέει πως